Εσείς τα κάνατε. Γιατί το αφήσατε? Πήγαμε, λέει, βόλτα οι 4. Ένας από την τράπεζα, ένας που είναι διευθυντής πωλήσεων στο ΣΑΤΟ και ο δήμαρχος δικηγόρος. Το είδατε, λέει, και φύγατε. Να πάρουν όμως κάποιοι κάποτε τις ευθύνες τους. Στέλνετε όλο ερωτήματα. Φέρτε και μια απάντηση. Γιατί δεν ρωτάγατε όταν είσαστε? Ερώτημα. Είναι νόμιμο το κτίριο πάνω από το σκεπαστό? Το κάνατε? Όχι. Θα το κάνουμε? Ναι. Ερώτημα. Έχει δικό του ρολόι? Ερώτημα. Χρώσταγε ο Πανταζής? Ερώτημα. Γιατί μπαίνει το αμαξοστάσιο? Ερώτημα. Όταν ήμασταν διοίκηση, γιατί έγινε αυτό? Εγώ έχετε μπερδευτεί, κύριε Δήμαρχε. Κύριε, σας παρακαλώ, δεν είναι δίκοψα. Αφήνω συνέχεια και λέτε ό,τι θέλετε. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Είδατε το ερώτημα που μου είχατε στείλει το 19, που λέγατε γιατί δεν αγοράζεις αύριο 3.650 του Κουτσουμπέλη, θα το αγοράσεις με 3-4 εκατομμύρια, που με βρίζατε με 10-12 υπογραφές, με 9 υπογραφές, με βρίζατε γιατί δεν το αγοράζουμε και το αγοράσαμε. Πώς κάθεστε σε αυτές τις θέσεις? Έλεος δηλαδή. Έλεος. Έλεος. Τι πόσο θα κάνετε σε αυτές τις θέσεις και θα με ρωτάτε γιατί δεν κάνατε εσείς τα πράγματα? Απαντήστε μόνοι σας. Μπορεί όσοι ήταν αντιπολίτευση να το ρωτήσουν. Αλλά τώρα αυτό το ήρθε εκεί. Δεν μπορώ να σας καταλάβω. Δηλαδή έρχεται συνέχεια με ρωτάτε. Γιατί χρώσταγε, λέει, όταν ήμασταν εμείς η καφετέρια? Γιατί δεν πήρατε τα λεφτά? Γιατί, λέει, δεν βάλατε το αμαξοστάσιο? Γιατί δεν του κάνατε καταγγελία στην πολεοδομία? Να πείτε στην πολεοδομία να διαβάσει καλά τον νόμο. Γιατί, λέει, κάναμε το ένα, γιατί κάναμε το άλλο? Απαντήστε μόνοι σας. Γιατί δεν είναι αδειοδοτημένο το αμαξοστάσιό μας? Γιατί δεν το αδειοδοτήσατε εσείς? Γιατί το συνεδριακό δεν είναι αδειοδοτημένο και δεν το αδειοδοτήσατε? Πόσα να κάνουμε σε 1,5-2 χρόνια με COVID και 3 υπαλλήλους? Κάθε φορά ερχόμαστε εδώ. Γιατί κάναμε? Εσείς τα κάνατε. Γιατί το αφήσατε? Πήγαμε, λέει, βόλτα οι 4. Ένας από την τράπεζα, ένας που είναι διευθυντής πωλήσεων στο ΣΑΤΟ και ο δήμαρχος δικηγόρος. Το είδατε, λέει, και φύγατε. Ωραία, κύριε Δήμαρχε, μας προκαλείτε τώρα, έτσι? Τι σας προκαλώ? Μας προκαλείτε την ιστορία που έχετε. Τα ερωτήματα θα σας προκαλέσω. Τα ερωτήματα. Μας προκαλείτε με αυτά που λέτε. Κύριε Χρονόπουλε, μην διακόπτετε. Πρέπει να ξέρετε. Θα σας δώσω το λόγο στη συνέχεια. Τώρα, εντάξει. Πρέπει κάποτε να καταλαβαίνουμε τι ρωτάμε.